Στον καταπράσινο Διόνυσο, αυτή η μονοκατοικία 4 επιπέδων, 487 τετραγωνικών μέτρων, χτισμένη σε οικόπεδο 800 τετραγωνικών μέτρων, αποτελεί με εξαιρετική επιλογή για άνετη οικογενειακή ζωή σε ένα από τα μορφότερα προάστια των Αθηνών. Μπαίνοντας στη μονοκατοικία, μας υποδέχεται το hall που οδηγεί στην ευρύ χωρισαλοτραπεζαρία, με 2 καθιστικά με τζάκι και ανοιχτή θέση στο καταπράσινο τοπίο. Ο όροφος διαθέτει κουζίνα διπλής διάταξης με τζάκι, βεστιάριο και βεσέ. Στο δεύτερο όροφο βρίσκουμε τα 2 ευρύχωρα και φωτεινά master υπνοδωμάτια, 2 καλέστα μπάνια και ένα ξεχωριστό χώρο γραφείου. Ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα της κατοικίας είναι το αυτόνομο ισόγειο διαμέρισμα, με το δικό του σαλόνι και τζάκι, υπνοδωμάτιο με ντουλάπες, μπάνιο και ανεξάρτητη κουζίνα, ιδανικό για φιλοξενία ή πολυγενειακή κατοίκηση. Η κατοικία συμπληρώνεται από ένα εντυπωσιακό playroom, κατάλληλο για διασκέδαση, αποθηκευτικούς χώρους, κλειστό πάρκινγκ και ένα μεγάλο κήπο με barbecue. Διαθέτει αυτόνομη θέρμανση πετρελαίου ανά επίπεδο, συστήματα ασφαλείας και ανεμπόδιστη θέση στο φυσικό τοπίο του Διονύσου, ενώ βρίσκεται κοντά σε σχολεία, πάρκα και συγκοινωνίες, καθιστώντας το διαμέρισμα ιδανικό για μια άνετη οικογενειακή ζωή.